Το όνομά μου είναι Χρύσα Γιατράμπατζή. Έχω σπουδάσει εινολογία στο ΠΑΔΑ. Είναι 4 χρόνια σπουδών. Είναι και από τα μοναδικά τμήματα, τουλάχιστον τότε, εινολογίας καθαρά, αυτό καθ' αυτό που ασχολείται με το κρασί, εινολογία και τεχνολογία ποτών. Και μετά έκανα ένα μεταπτυχιακό στο Παρίσι, στον ΟΗΒΕ, στον Διεθνή Οργανισμό του Κρασιού, πάνω στο International Management του κρασιού και των ποτών. Οπότε, γυρνώντας στην Ελλάδα, ξεκίνησα και μπήκα στα διοικητικά κομμάτια του κρασιού, πιο πολύ στο marketing, στο management, σε άλλα τμήματα και στις πωλήσεις και τις εξαγωγές, που μέχρι τότε δεν είχα δει, γιατί όταν τελείωσα τη σχολή μου δεν ήξερα, όταν τελειώνεις την εινολογία μάλλον, μπορείς να ασχοληθείς είτε με την παραγωγή του κρασιού, είναι πολλά τα κομμάτια που μπορείς να ασχοληθείς, κυρίως πας όμως στην παραγωγή του κρασιού. Ένα όμως επίσης κομμάτι που μπορείς να ασχοληθείς είναι με το κομμάτι της εινοχοΐας, το γνωστό, όπως λέμε διεθνώς, σομελιέ. Λοιπόν, ο σομελιέ ή εινοχώος ελληνιστή είναι ο άνθρωπος που ασχολείται με το κρασί κυρίως σε μία σάλα, σε ένα εστιατόριο. Βέβαια πλέον έχει αλλάξει ο ρόλος του. Στο εστιατόριο, να πούμε σαν ορισμό όμως τι πρέπει να κάνει, είναι ο άνθρωπος που διαλέγει, βοηθάει μάλλον, όχι διαλέγει, βοηθάει τον πελάτη να διαλέξει ένα κρασί, να καταλήξουν σε ένα κρασί από μία wine list, ένα μενού κρασιών, και να συνοδεύσει καλύτερα τα εδέσματά του, το γεύμα του. Να του αναδείξει καλύτερα τα αρώματα και τις γεύσεις και του κρασιού και του φαγητού. Είναι αυτός επίσης μέσα στο εστιατόριο που είναι υπεύθυνος για τις αγορές του κρασιού, να στήσει τη λίστα αφενός, να κάνει τις επιλογές, ποια κρασιά θα υπάρχουν, αλλά και να αγοράσει τα κρασιά βέβαια, να δημιουργήσει την αποθήκη, το στόκ, να ελέγχει τις πωλήσεις, να βλέπει κάποια στατιστικά στοιχεία. Είναι ο άνθρωπος που είναι υπεύθυνος για τις προμήθειες λοιπόν επίσης του εστιατορίου και είναι υπεύθυνος βέβαια και για τη συντήρηση των κρασιών, γιατί το κρασί είναι ένα ζωντανό προϊόν, ένας μαγικός κόσμος και ένα φοβερό ταξίδι, γιατί το κρασί είναι ένα φοβερό ταξίδι ανά τον κόσμο, με ποικιλίες, σταφύλια και ωραίους ανθρώπους.